η οποία έχει να κάνει με τα Large Language Model, τα λεγόμενα LLMs, και θα μας παρουσιάσει ο Μερακλής Βασιλάκης, co-founder και CTO της SquareDev. Ένα χειροκρότημα εδώ για την υποστήριξη. Μέχρι να το στήσουμε, δεν ξέρω αν έχει κάποιος άλλος ερωτήσεις, κάτι που θα ήθελε να μοιραστεί με τους υπόλοιπους, δικιά του προσωπική εμπειρία, μέχρι να το ετοιμάσουμε. Κανένας? Έτσι κάτι να μοιραστεί παρόμοιο, άμα κάποιος δουλεύει σε κάτι παρόμοιο, άμα έχει εφαρμόσει κάτι παρόμοιο, άμα έχει κάποιους ενδιασμούς, οτιδήποτε που θα ήθελε να μοιραστεί. Έλεγε. Εννοείς έναν εισερχόμενο επαγγελματία. Ο Γιώργος ρωτάει εάν κάποιος είναι εισερχόμενος μπορεί να κρατήσει το ρυθμό με όλο αυτό το γρήγορο trend που υπάρχει και συνέχεια βγαίνουν καινούργια εργαλεία από ό,τι καταλαβαίνω και πράγματα. Δυστυχώς, όχι μόνο ένας εισερχόμενος δεν μπορεί να κρατήσει το ρυθμό, δυστυχώς και ένας που υπάρχει μέσα στον κλάδο είναι δύσκολο να κρατήσει το ρυθμό πλέον. Μέρα με τη μέρα βγαίνει κάτι καινούργιο. Φανταστείτε ότι και εμείς οι ίδιοι δηλαδή, που εφαρμόζουμε πράγματα, προφανώς δεν μπορούμε να τα προλάβουμε και να τα ξέρουμε όλα. Να πούμε τώρα τα LLMs που θα παρουσιάσει ο Μέγας. Εγώ δεν έχω προσωπικά προλάβει πάρα πολύ να διαβάσω γι' αυτό και ακριβώς τι γίνεται από πίσω. Ξέρουμε μόνο την εφαρμογή τους. Οπότε τώρα θα ακούσουμε και περισσότερα πράγματα από τον ίδιο το Μέγα. Ένα χειροκρότημα και πάλι. Γεια σας και από μένα. Καλημέρα. Θα ξεκινήσουμε με μια ερώτηση. Πόσοι από εδώ έχουν χρησιμοποιήσει εργαλεία τύπου ChatGPT? Μπράβο, όλοι. Ποιος έχει ιδέα για το πώς δουλεύουνε? Πείτε μου, πώς δουλεύουνε κάποιος? Θα κάνω. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει η βάση αυτών των μοντέλων. Μπορεί να έχουμε ακούσει πολλά πράγματα για το ότι... Μια παρένθεση. Λίγάκι προς τα εκεί ο κόσμος, γιατί μάλλον μπλοκάρουμε το πομπό του μικροφόνου. Ωραία. Ωραία. Πάμε να δούμε τι είναι τα Large Language Models. Έχουμε φτιάξει και ένα μικρό demo για να μπορείτε να παίξετε όσο εγώ παρουσιάζω και ακόμα και να ρωτάτε πράγματα για να βλέπετε πώς αυτό θα αντιδράει και να καταλαβαίνετε παραπάνω. Το megabots.tech. Μπείτε από το κινητό σας και θα δούμε στη συνέχεια πώς δουλεύει όλο αυτό. Πάμε να δούμε για αρχή τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και πώς πρέπει να την αντιμετωπίζουμε. Είναι και λίγο προσωπική άποψη. Εγώ συγκρίνω την τεχνητή νοημοσύνη με τεχνολογίες όπως το ίντερνετ, τα smartphones, το cloud και το καθεξής, οι οποίες είναι τεχνολογίες, αλλά ουσιαστικά τι κάνουνε? Ουσιαστικά τις χρησιμοποιούμε σαν πλατφόρμες για να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο φτιάχνουμε τα εργαλεία και τις εφαρμογές μας και με τον οποίο καταναλώνουμε τα media. Πλέον δηλαδή θα έχετε προσέξει ότι ενώ λίγο καιρό πριν οι εφαρμογές είχαν point and click, δηλαδή πατάμε κλικ και κουμπάκια από εδώ και από εκεί, πλέον αλλάζει όλο αυτό το σκηνικό και μπαίνει περισσότερο το chat στη ζωή μας και στον τρόπο που κάνουμε interact με τις εφαρμογές. Σε λίγο καιρό θα γράφουμε, ίσως και θα μιλάμε στις εφαρμογές μας και αυτές θα κάνουν πράγματα. Οπότε γι' αυτό λέω ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια πλατφόρμα, ένας διαφορετικός τρόπος να φτιάχνουμε πράγματα. Τι γίνεται τη στιγμή στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης? Χαμός. Αυτή είναι μια γρήγορη περιγραφή. Μεγάλες εταιρείες του χώρου όπως Google, Meta, OpenAI που θα έχετε ακούσει, κυριολεκτικά παλεύουν για να βγάλουν τα μεγαλύτερα μοντέλα, τα καλύτερα μοντέλα και τα πιο έξυπνα και να τα βάλουν μέσα στις εφαρμογές τους.
Να αλλάξουν δηλαδή τον τρόπο που λειτουργούν, να μαζέψουν περισσότερη πληροφορία, να εκπαιδεύσουν περισσότερα και καλύτερα μοντέλα, ώστε να πάρουν αυτοί περισσότερη πίτα από την αγορά, να πάρουν περισσότερους χρήστες, γιατί όλο αυτό είναι εντυπωσιακό και μας κάνει πιο γρήγορους, πιο παραγωγικούς, πιο δυνατούς και πιο δυνατούς και εμάς σαν χρήστες. Αυξάνει δηλαδή την παραγωγικότητά μας. Γι' αυτό υπάρχει μια τεράστια μάχη αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο αυτό, αλλά υπάρχουν και υποστηρικτές της άποψης ότι το AI κάποια στιγμή μπορεί να γίνει πραγματικά πιο έξυπνο από εμάς. Τώρα, το τι σημαίνει πιο έξυπνο είναι πάρα πολύ σχετικό και θα προσπαθήσουμε να το εξηγήσουμε και στα επόμενα βήματα. Γιατί λέμε σήμερα ότι το ChatGPT, παράδειγμα, είναι πάρα πολύ έξυπνο και γνωρίζει τα πάντα. Όμως, τι σημαίνει πραγματικά γνωρίζει τα πάντα και τι σημαίνει ότι αυτό το μοντέλο έχει λογική, έχει δείγματα λογικής. Πόσο μάλλον για συναισθήματα που συζητούν μερικοί και ανθρωπομορφίζουν αυτά τα μοντέλα. Πάμε να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πώς αυτά τα μοντέλα σκέφτονται, σε εισαγωγικά το σκέφτονται, και τι είναι αυτό που πραγματικά γνωρίζουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε αυτή την ομιλία θα κάνουμε λίγο focus περισσότερο στο NLP, γιατί μιλάμε για γλωσσικά μοντέλα. Προφανώς πολλά από τα πράγματα που θα πω τώρα θα δούμε εφαρμογές και σε άλλους τομείς, όπως τα γραφικά ή οποιαδήποτε εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά θα μείνουμε σήμερα στο NLP γιατί είναι ίσως και το πιο hot θέμα και ίσως και τα παραδείγματα που όλοι έχουμε πιο φρέσκα στη ζωή μας. Γλωσσικά μοντέλα. Τι είναι ένα γλωσσικό μοντέλο, φαντάζεται κανείς. Ένα γλωσσικό μοντέλο, ένα απλό γλωσσικό μοντέλο, μπορούμε να φτιάξουμε πάρα πολύ εύκολα. Ένα γλωσσικό μοντέλο είναι κάτι που προσομοιώνει το λόγο. Πώς προσομοιώνουμε το λόγο? Ουσιαστικά προσπαθούμε να προβλέψουμε την επόμενη λέξη. Να δούμε ένα παράδειγμα. Προσπαθούμε να προβλέψουμε την επόμενη λέξη. Προσπαθούμε. Ποια είναι η πιο πιθανή λέξη να έρθει μετά το προσπαθούμε? Το να. Ποια είναι η πιο πιθανή λέξη να έρθει μετά το να? Προβλέψουμε. Και το καθεξής. Αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε με πολύ απλά μαθηματικά. Μπορούμε να σκοράρουμε δηλαδή κάποιες λέξεις, να τους δώσουμε πόντους και να φτιάχνουμε προτάσεις απλά με τις λέξεις που έχουν τους περισσότερους πόντους. Γιατί αυτές θα χρησιμοποιούμε περισσότερο στο λόγο μας έτσι κι αλλιώς. Το και για παράδειγμα. Δεν ξέρω, απλές λέξεις μπορούμε να φανταστούμε. Αυτές θα έχουν πολύ ψηλό σκορ. Αυτό είναι ένα απλό γλωσσικό μοντέλο. Δεν μπορούμε να το πούμε ακόμα τεχνητή νοημοσύνη γιατί είναι χαζούλη. Δεν μπορεί να μάθει πολλά πράγματα μόνο δίνοντας σκορ στις λέξεις. Δεν μπορεί να καταλάβει το νόημα των λέξεων. Απλά ξέρει ότι η λέξη τάδε χρησιμοποιείται περισσότερο από τη λέξη τάδε. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι ένα γλωσσικό μοντέλο. Απλό γλωσσικό μοντέλο. Προφανώς αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα που κάναμε. Τα πιο παλιά χρόνια που ασχολούμαστε με τεχνητή νοημοσύνη, όπως είπε ο Νίκος, είναι παλιά η επιστήμη της τεχνητής νοημοσύνης. Σχετικά παλιά, είναι από το 50. Βρήκαμε λοιπόν πιο έξυπνους αλγοριθμούς να δουλεύουμε με αυτά τα δεδομένα, με τα γλωσσικά δεδομένα. Συνεχίσαμε από το απλά να σκοράρουμε τις λέξεις, φτιάξαμε άλλες τεχνικές όπως το bag of words, μετά πήγαμε σε machine learning, πιο έξυπνες στατιστικές τεχνικές, για να προσπαθήσουμε πραγματικά να προσομοιώσουμε το λόγο. Κάποια στιγμή λοιπόν, όχι κάποια στιγμή, δεν είναι πρόσφατα, ακούμε τώρα τον τελευταίο καιρό για τα neural networks. Παρ' όλα αυτά τα neural networks υπάρχουν από τη δεκαετία του 80, αν δεν κάνω λάθος. Παρ' όλα αυτά, επειδή πλέον έχουμε και περισσότερα δεδομένα και περισσότερη υπολογιστική ισχύ, έχουν γίνει πιο trendy, ας πούμε. Τι κάναμε λοιπόν κάποια στιγμή? Είχε κάποιος μια τρελή ιδέα και λέει, αφού προσπαθούμε να κάνουμε κάτι να μάθει, γιατί δεν μαθαίνουμε από τη φύση? Η φύση το έχει κάνει αυτό πριν από εμάς. Πώς το έχει κάνει? Φτιάχνοντας τον εγκέφαλο. Οπότε λέει κάποιος, γιατί δεν προσπαθούμε να προσομοιώσουμε έναν εγκέφαλο? Απλά πράγματα. Μην τα πολυλογώ, έτσι γεννήθηκε η ιδέα των neural networks. Το neural network, όπως είπε και ο Νίκος πριν, είναι κάτι που προσπαθεί να προσομοιώσει έναν εγκέφαλο. Κυριολεκτικά προγραμματίζουμε νευρώνες και ενώσεις μεταξύ τους και έτσι αυτό το δίκτυο που φτιάχνεται μπορεί να αποθηκεύσει και να μάθει πληροφορία. Προφανώς είναι πολύ σύνθετο, δεν θα μείνουμε τόσο στο
τι είναι και πώς δουλεύουν ακριβώς τα neural networks, γιατί είναι ολόκληρο μάθημα πανεπιστημίου, όχι μια ομιλία στο τέταρτο, απλά κρατήστε ότι είναι κάτι πολύ σύνθετο. Το σχήμα του είναι κάπως έτσι. Οι κύκλοι εδώ που βλέπουμε, για όσους δεν βλέπουν μπορούν να έρθουν λίγο πιο εδώ, οι κύκλοι εδώ που βλέπουμε ενώνονται μεταξύ τους με αυτές εδώ τις γραμμές. Μέσα σε αυτές εδώ τις γραμμές κρατιέται πληροφορία, κρατιέται δηλαδή το πόσο πιθανό είναι ο ένας νευρώνας να ενεργοποιήσει τον άλλον. Αν έχετε δει και σε κάποια ντοκιμαντέρ για το μυαλό, ο ένας νευρώνας έρχεται ηλεκτρισμός, πάει στον άλλο νευρώνα και ο άλλος νευρώνας πάει σε κάποιους άλλους χιλιάδες και κάπως έτσι. Κάπως έτσι σκεφτόμαστε. Κάπως έτσι σκέφτεται και ένα νευρονικό δίκτυο ψηφιακό πλέον. Ανέφερε και ο Νίκος κάποιες από αυτές τις τεχνικές. Τι κάναμε λοιπόν, φτιάξαμε τα πρώτα νευρονικά δίκτυα που αρχίσαμε να τα δουλεύουμε και να βλέπουμε τα προβλήματά τους. Ανάλογα λοιπόν με το πρόβλημα που προσπαθούσαμε να λύσουμε, φτιάξαμε κάποιους τίτλους, κάποια είδη νευρονικών δικτύων. Το RNN, το LSTM, το CNN, τα από κάτω είναι το BBC, CIA, FBI, είναι αστείο προφανώς, τα πάνω είναι τα κανονικά. Μην τα πολύ λόγο, ανάλογα με τον τύπο προβλήματος που θέλαμε να λύσουμε, προσπαθούσαμε κάπως να μαγειρέψουμε το μοντέλο, το νευρονικό δίκτυο, για να μάθει για το συγκεκριμένο task. Να μάθει δηλαδή να ξεχωρίζει σκυλιά από γατιά, να μάθει λίγο φυσικό λόγο και το καθεξής. Κάθε μία από αυτές τις αρχιτεκτονικές είχε τα δικά της προβλήματα. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες, αλλά καταλαβαίνετε ότι ήταν πιο χαζούλια από το μυαλό του ανθρώπου, γιατί έπρεπε να φτιάχνουμε ένα μυαλό για κάθε ένα πρόβλημα. Δηλαδή, φανταστείτε να πρέπει να έχω ένα μυαλό για να λύσω μαθηματικά, ένα μυαλό για να ξεχωρίζω γατιά από σκυλιά, ένα μυαλό για να μιλάω και το καθεξής. Αυτά εμείς τα κάνουμε με ένα μυαλό, οπότε θέλουμε και η τεχνητή νοημοσύνη να φτάσει να τα κάνει με ένα μυαλό. Τι εφήβραμε λοιπόν, εφήβραμε ότι ο εγκέφαλος λειτουργεί με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο, ανάλογα με το τι βλέπει και την πληροφορία που βλέπει, δίνει προσοχή σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό το κάνανε και τα προηγούμενα νευρονικά δίκτυα, αλλά είχαν το πρόβλημα του ότι δεν μπορούσαν να διαχειριστούν όλη την πληροφορία. Εγώ, για παράδειγμα, τώρα βλέπω όλη αυτή την εικόνα, έρχεται στο μάτι μου, χωρίζεται σε πίξελ, μπορούμε να φανταστούμε, αλλά μπορώ να κάνω όλες τις συσχετήσεις της εικόνας. Μπορώ να πω, ας πούμε, ότι ο Γιώργος εκεί είναι εξαδερφός μου, η Δήμητρα είναι αδερφή μου και το καθεξής. Όλες αυτές τις συσχετήσεις τις κάνω. Τα προηγούμενα μοντέλα που έδειξα πριν δεν μπορούσαν να τις κάνουν γιατί δεν μπορούσαν να δώσουν προσοχή σε συγκεκριμένα πράγματα τα οποία άλλαζαν το context αυτού που βλέπω ή του λόγου μου ή οτιδήποτε. Okay. Οπότε κάποια στιγμή ήρθαν κάποιοι ερευνητές από την Google, κρατήστε το τώρα από την Google είναι και λίγο αστείο, και έβγαλαν ένα paper, το Attention is all you need. Αυτό έλυνε ουσιαστικά, έφτιαξαν μια νέα αρχιτεκτονική που ήταν πιο γενικού τύπου αρχιτεκτονική, που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για αρκετούς διαφορετικούς τύπους, διαφορετικά applications δηλαδή, και σε εικόνα και σε κείμενο και σε ήχο πλέον και ούτω καθεξής. Ήταν δηλαδή πιο γενικός υπολογιστής. Αυτόν τον υπολογιστή, ίσως και λίγο αστεία, τον ονομάσαν Transformer. Κρατήστε το αυτό, γιατί αυτή πλέον είναι η βάση της τεχνητής νοημοσύνης στο σημερινό κόσμο. Πλέον έχουμε η προσέγγιση της τεχνητής νοημοσύνης είναι ότι χρησιμοποιούμε μοντέλα Transformers, έχουν μια πολύ συγκεκριμένη αρχιτεκτονική και πάνω εκεί κάνουμε συγκεκριμένες αλλαγές ανάλογα με το use case μας. Πιο παλιά, όπως είδαμε, λέγαμε ότι πειράζουμε την αρχιτεκτονική, πλέον δεν πειράζουμε τόσο πολύ την αρχιτεκτονική όσο τα πράγματα γύρω από την αρχιτεκτονική των νευρονικών δικτύων. Δηλαδή, τους δίνουμε πολύ περισσότερο όγκο δεδομένων να εκπαιδευτούν, τα κάνουμε πολύ μεγαλύτερα και το καθεξής. Πιο παλιά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Επίσης, είναι κάποιο άλλο μειονέκτημα που είχαν οι προηγούμενοι τύποι μοντέλων, ότι δεν μπορούσαν να κάνουν scale τόσο πολύ, δεν μπορούσαν να γίνουν πάρα πολύ μεγάλα. Ενώ οι Transformer, επειδή έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο που δουλεύουν, που μπορούν να παραλληλήσουν πάρα πολλές πράξεις,
μπορούμε να τα κάνουμε πάρα πολύ scale σε GPUs κιόλας. Και τα προηγούμενα σε GPUs τα κάνουμε, αλλά εδώ είναι πάρα πολύ μεγαλύτερο παραλληλισμός και αυτό μας βοηθάει στο να φτιάξουμε πολύ μεγαλύτερα δίκτυα. Αναφέραμε πριν τα γλωσσικά μοντέλα και είδαμε πώς προχώρησε ο χώρος και φτάσαμε στους Transformers. Οι Transformers, όπως είπα πριν λίγο, έχουν το πλεονέκτημα ότι μπορούν να γίνουν πολύ μεγάλοι, να κάνουν πάρα πολύ μεγάλο scale λόγω του παραλληλισμού τους. Τι είπαμε λοιπόν κάποια στιγμή, τι είπε ο χώρος, τι είπε μια συγκεκριμένη εταιρεία, κυρίως το είπε, η OpenAI, η οποία δεν είναι από την Google, αλλά χρησιμοποίησαν την αρχιτεκτονική που βγήκε από τους ερευνητές της Google και είπαν το εξής, έβαλαν ένα στοίχημα. Ήταν το εξής. Τι θα γίνει αν δώσω πάρα πολλά δεδομένα σε ένα τεράστιο μοντέλο και ξεκίνησαν να κάνουν αυτό. Χρόνο με το χρόνο έφτιαξαν το GPT-1, μετά έφτιαξαν το GPT-2, το έκαναν πολύ μεγαλύτερο, πολύ περισσότερα δεδομένα, μετά έφτιαξαν το GPT-3. Πολύ μεγαλύτερο, σχεδόν όλο το ίντερνετ διάβασε, δεν ξέρω βασικά υπάρχει στο paper το dataset, και έφτιαξαν ένα τεράστιο μοντέλο. Φανταστείτε ότι αυτό το μοντέλο, το GPT-3 αυτή τη στιγμή, έχει 173 δισεκατομμύρια παραμέτρους. Οι παράμετροι είναι οι ενώσεις ανάμεσα στους νευρώνες. Φανταστείτε λοιπόν πόσο πολύ όγκο πληροφορίας μπορεί να αποθηκεύσει αυτό το μοντέλο. Και κάπως έτσι έχουμε φτάσει στο GPT-3. Το GPT-3 παρεμπιπτόντως δεν είναι το ChatGPT για όσους ξέρουν. Το αφήνω αυτό σαν υποσημείωση. Θα δούμε ακριβώς τι είναι το ChatGPT. Τώρα, attention is all you need. Οπότε τώρα θέλουμε την προσοχή σας για να δούμε πώς φτιάχνεται αυτό το ρημάδι, το ChatGPT. Πώς δουλεύει πραγματικά. Ωραία. Ξεκινάμε. Έχουμε 4 φάσεις. Έχουμε τη φάση του pre-training, που μαζεύουμε πάρα πολλά δεδομένα, τη φάση του supervised fine-tuning, θα δούμε τι ακριβώς είναι αυτό, που ουσιαστικά μαθαίνουμε στο μοντέλο να συζητάει. Έχουμε τη φάση του reward model, που φτιάχνουμε ένα μοντέλο που του δείχνουμε τι αρέσει σε εμάς να ακούμε και φτιάχνουμε και την τέταρτη φάση, το reinforcement learning, που ουσιαστικά αφήνουμε το μοντέλο να εκπαιδευτεί μόνο του με την πληροφορία που του δώσαμε πριν για το τι μας αρέσει. Δεν θα το αφήσω έτσι, πάμε να τα δούμε ένα-ένα σε λεπτομέρεια. Pre-training phase. Όπως είπα πριν, οι Transformers μπορούν να γίνουν τεράστιοι και να αποθηκεύσουν τεράστιο όγκο πληροφορίας. Τι κάνουμε λοιπόν κατά το pre-training phase, μαζεύουμε ένα τεράστιο όγκο δεδομένων. Φανταστείτε όλο το ίντερνετ, όλο το tech που υπάρχει στο ίντερνετ. Κάθε μία από τις σελίδες που επισκεφτόμαστε κάθε μέρα, το Wikipedia, dataset, ό,τι μπορούμε να βρούμε. Όλο αυτό το δίνουμε, φτιάχνουμε ένα transformer όπως είπαμε πριν και του δίνουμε να διαβάσει όλο αυτό το τεράστιο dataset. Θα δούμε πώς το διαβάζει, αλλά θέλω εδώ να κρατήσετε ότι χρειάζονται για να εκπαιδευτεί αυτό το πράγμα, για να μάθει αυτό το πράγμα πώς λειτουργεί η γλώσσα μας, ποια λέξη ταιριάζει, όπως είπαμε στην αρχή, ποια λέξη ταιριάζει μετά από κάθε λέξη που παράγει. Για να το μάθει αυτό χρειάζονται μήνες για training, δηλαδή χρειάζεται να διαβάζει και να ξαναδιαβάζει και να ξαναδιαβάζει όλα αυτά τα δεδομένα για μήνες και χρειάζονται χιλιάδες GPUs. Καταλαβαίνουμε ότι το άθλημα αυτό είναι πανάκριβο. Δεν μπορεί να το κάνει μια εταιρεία έτσι απλά σε έναν υπολογιστή στο σπίτι. Μπορούν να το κάνουν εταιρείες ελάχιστες στον πλανήτη, επίπεδου Google, επίπεδου Facebook, επίπεδου Microsoft. Μιλάμε για τόσο μεγάλο scale πλέον. Τι θα μάθει αυτό το μοντέλο στη βάση του? Θα μάθει μόνο ένα πράγμα. Ποια λέξη πάει μετά από την προηγούμενη. Θα μάθει δηλαδή να παράγει λέξεις. Θα μάθει να βάζει λέξεις στη σειρά. Θα μάθει δηλαδή το φυσικό μας λόγο. Αυτό για τώρα θα το λέμε base model. Αυτό είναι το base model. Έστω βρήκαμε τα λεφτά, βρήκαμε τις GPU, βρήκαμε και το dataset. Τι γίνεται τώρα, πώς αυτό διαβάζει αυτό το dataset? Το dataset είναι κάπως έτσι. Είναι απλό κείμενο. Έτσι, το lorem ipsum είναι dummy text, δεν λέει τίποτα εκεί, είναι απλό κείμενο. Φανταστείτε αυτό χιλιάδες, δισεκατομμύρια λέξεις, όχι χιλιάδες, δισεκατομμύρια λέξεις. Κάτι σημαντικό εδώ. Υπολογιστές.
δεν καταλαβαίνουν φυσική γλώσσα. Οι υπολογιστές καταλαβαίνουν αριθμούς. Τι πρέπει λοιπόν να κάνουμε? Πρέπει να μιλήσουμε εμείς πρώτοι τη γλώσσα του υπολογιστή για να του μάθουμε τη δική μας γλώσσα. Αν εγώ δεν μιλάω γαλλικά, δεν μπορώ να μάθω σε κάποιον ελληνικά. Θα πηγαίνω, θα του μιλάω ελληνικά, θα μου μιλάει αυτός γαλλικά, δεν θα τα βρούμε ποτέ. Οπότε, βήμα νούμερο 1. Όλο αυτό το κάνουμε αριθμούς, συγκεκριμένους αριθμούς. Κάθε μία λέξη έχει το δικό της αριθμό. Ο Μεγακλής έχει τον αριθμό 5033. Ο Γιώργος έχει τον αριθμό 5044. Και ούτω καθεξής. Κάθε μία λέξη στη φυσική μας γλώσσα παίρνει έναν αριθμό. Αυτό είναι τεράστια διαδικασία. Έτσι καταλαβαίνετε ότι πρέπει όλες αυτές οι λέξεις να μην πάρουν τυχαίους αριθμούς μόνο. Πρέπει οι αριθμοί που θα πάρουν να είναι κοντά ανάλογα και με τη σημασία τους. Για να αρχίσει το μοντέλο να καταλαβαίνει και τη σημασία των λέξεων. Δηλαδή, παράδειγμα, ο βασιλιάς και ο μονάρχης, ας πούμε, που είναι και οι δύο τύποι κάποιας, ας πούμε, βασιλείας, δεν ξέρω και εγώ τώρα πώς να το περιγράψω, θα πρέπει να είναι σχετικά κοντά οι αριθμοί τους. Δηλαδή, δεν μπορεί ο ένας αριθμός να έχει το 100.000 και ο άλλος να έχει το 0. Αλλιώς, η σημασία τους δεν μπορεί να αποθηκευτεί σε αυτούς τους αριθμούς. Οπότε, νούμερο ένα βήμα, ταξινομούμε τις λέξεις μία-μία και τους δίνουμε αριθμούς ανάλογα με τη σημασία τους. Να είναι κοντά οι λέξεις που είναι κοντά σημασιολογικά. Οκ. Τέλεια. Επόμενο βήμα. Ξεκινάω και δίνω στο μοντέλο μου όλο αυτό τον όγκο από κείμενο. Τον χωρίζω λοιπόν σε αριθμούς, για όσους δεν βλέπουν να κάνουν ένα βήμα από εδώ, γιατί αυτό είναι ίσως το ζουμάκι της υπόθεσης. Χωρίζω τις λέξεις και ας πούμε τις χωρίζω πρόταση-πρόταση. Οκ, δεν είναι σημαντικό αυτό για τώρα. Ας πούμε τις χωρίζω πρόταση-πρόταση. Και του δίνω πρόταση-πρόταση του μοντέλου και του λέω, μοντέλο, πάρε αυτή την πρόταση και ξεκίνα λέξη-λέξη και προσπάθησε να προβλέψεις την επόμενη. Οπότε, βλέπουμε εδώ, το λέξη-λέξη πλέον έχει μεταφραστεί σε αριθμό-αριθμό, έτσι. Εγώ θα λέω λέξη, εσείς θα φαντάζεστε αριθμό. Οπότε, να έρθω από εδώ. Το γαλάζιο είναι ο προηγούμενος αριθμός. Το μπλε, το βαθύ μπλε, είναι ο αριθμός που βρισκόμαστε τώρα. Το μοντέλο αυτό που κάνει είναι να προσπαθεί ακόμα στο training phase, έτσι. Προσπαθεί να προβλέψει τον επόμενο αριθμό. Οπότε, παίρνει το πρώτο, λέει, είμαι εδώ. Ο προηγούμενος μου αριθμός είναι το 45. Ο επόμενος αριθμός, λέει το μοντέλο, είναι, εδώ βλέπουμε είναι το 324, λέει το μοντέλο δεν είναι αυτό, είναι το 1000. Λέει λάθος στην αρχή. Δεν ξέρει, αυτή τη στιγμή το μοντέλο μας δεν ξέρει τι λέει, δεν ξέρει ποια είναι η σειρά των αριθμών, εκπαιδεύεται. Είναι σαν ένα σκυλάκι που του λες κάτσε και αυτό περιμένει πισκότο, δεν ξέρει τι να κάνει. Οπότε, ξεκινάει την πρώτη φορά και λέει, θα πω ότι είναι το 1000. Του το αποκαλύπτεις εσύ, του λες, όχι φίλε μου, δεν είναι το 1000. Πάρε αυτή την πληροφορία και ξαναπροσπάθησε. Το βρίσκει. Μετά πάει στο επόμενο. Προσπαθεί να προβλέψει το επόμενο κουτάκι. Προσπαθεί να προβλέψει, δηλαδή, παίρνει την πληροφορία των δύο προηγούμενων κουτιών και προσπαθεί να προβλέψει το επόμενο. Οκ. Και πάλι προσπαθεί, αποτυχαίνει και του δίνω εγώ πάλι την πληροφορία. Του λέω τελικά, εσύ είπες κάποια χαζομάρα εδώ. Ο αριθμός που έπρεπε να προβλέψει είναι το 5435. Εσύ προέβλεψες το 500, ξέρω εγώ. Δεν είσαι σωστός. Ξαναπροσπάθησε. Αυτή η διαδικασία, όπως καταλαβαίνετε, κρατάει μήνες. Μέρα με τη μέρα το μοντέλο διαβάζει και ξαναδιαβάζει και ξαναδιαβάζει και ξαναδιαβάζει και προσπαθεί συνεχόμενα να προβλέψει την επόμενη λέξη. Φανταστείτε να το κάνετε αυτό στα γαλλικά, σε μια γλώσσα που δεν ξέρετε, στα κινέζικα ξέρω εγώ, για να προσπαθείτε κάθε φορά να προβλέψετε την επόμενη λέξη. Δεν ξέρετε ούτε καν τις λέξεις, δεν ξέρετε τίποτα. Φανταστείτε πόσο χρονοβόρο είναι όλο αυτό. Όλο αυτό το κάνουμε με χιλιάδες GPUs και το εκπαιδεύουμε το μοντέλο επί μήνες. Τέλεια. Τελειώσαμε. Περάσανε μήνες. Χαλάσαμε κάποια δισεκατομμύρια. Το μοντέλο μας έμαθε γλώσσα. Βήμα 1. Πλέον το μοντέλο μας ξέρει γλώσσα. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς αυτό που ξέρει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το μοντέλο μας το μόνο που ξέρει είναι να βάζει τις λέξεις σε σειρά. Ξέρει ποια λέξη έρχεται από την προηγούμενη. Γιατί είπαμε χρησιμοποιούμε τους transformers που μπορούν να έχουν βάθος στην πληροφορία και να συνδυάσουν όλες τις προηγούμενες λέξεις
και να καταλάβουν ποια είναι η επόμενη λέξη. Ακόμα όμως δεν έχουμε φτιάξει το ChatGPT, τον assistant που λέμε. Ο assistant είναι, φανταζόμαστε εμείς τι είναι ο assistant. Το assistant είναι κάτι που του μιλάς και σου μιλάει. Κάνετε μια συζήτηση. Αυτό το λέμε assistant. Το μοντέλο μας ακόμα δεν είναι assistant. Το μοντέλο μας τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να κάνει ακριβώς αυτό. Μπορώ να του πω να Λόλα 1 και να μου πει Μήλο. Γιατί το έχει διαβάσει πλέον, το ξέρει. Πάμε να δούμε τώρα. Επόμενο βήμα. Κάπου εδώ λοιπόν, κάπου στο GPT-2, οι μηχανικοί και νομίζω και όχι της OpenAI κατάλαβαν κάτι το οποίο είναι τρομερό. Καταλάβαν ότι αν δώσουμε μια συγκεκριμένη ροή προτάσεων και λέξεων στο μοντέλο, το μοντέλο δείχνει κάποια δείγματα λογικής. Αλλά μην μπερδευτούμε, λογικής όχι ένα και να κάνει δύο. Λογικής τύπου, σαν να έχω ένα συνομιλητή εδώ και να περιγράφω μια συζήτηση και να του πω ο Μέγας είπε να Λόλα 1 Μήλο. Ο συνομιλητής του Μέγα είπε μπράβο, πολύ ωραία, έχεις πάει στην πρώτη δημοτικού. Okay. Οπότε, αν του δώσω ένα παράδειγμα συζήτησης του μοντέλου, το μοντέλο καταλαβαίνει ότι πρόκειται για συζήτηση και συμπληρώνει το response, δηλαδή την απάντηση του συνομιλητή. Έτσι. Αυτή είναι η λογική που καταλαβαίνει το μοντέλο πλέον. Αυτό το ονομάζουμε prompt engineering. Θα δούμε και μετά και στο coding πώς αυτό το κάνουμε και του δίνουμε super δυνάμεις. Άλλα πράγματα που είδαμε είναι ότι μπορούμε πλέον να κάνουμε με αυτόν τον τρόπο ανάλυση συναισθήματος. Μπορούμε να κάνουμε τα μοντέλα να γράψουν κώδικα. Ανάλυση συναισθήματος πώς θα κάναμε? Αν εγώ πω το λάπτοπ που πήρα από το Scrooge δεν μου βγήκε καλό και βάλω τη λέξη δίπλα αρνητικό συναίσθημα της λέξης και εκπαιδεύσω το μοντέλο και του δείξω μερικά τέτοια παραδείγματα με τον τρόπο που είδαμε πριν, το μοντέλο τι θα κάνει? Θα καταλάβει το context των προηγούμενων λέξεων και επειδή θα συμπληρώσει μετά, θα προσπαθήσει να συμπληρώσει την πρόταση, θα μου δώσει το αν το συναίσθημα είναι θετικό ή αρνητικό. Αυτό λέγεται sentiment analysis. Υπάρχει ένας ολόκληρος χώρος στην τεχνητή νοημοσύνη που ασχολείται μόνο με αυτό. Και πλέον τα γλωσσικά μοντέλα μπορούν να κάνουν αυτό ακριβώς, απλά τα κοροϊδεύουμε λίγο, έτσι. Δεν κάνουν αυτό ακριβώς, αυτά προβλέπουν την επόμενη λέξη. Αλλά για μας είναι μια χαρά, γιατί βγάζουν το αποτέλεσμα που θέλουμε. Έτσι, καταλαβαίνουν τις προηγούμενες λέξεις και βγάζουν το αποτέλεσμα που θέλουμε. Έτσι λοιπόν τα μοντέλα καταλαβαίνουν συναισθήματα, μπορούν να γράψουν κώδικα, μπορούν να κάνουν ακόμα και μια συζήτηση. Κάτι φαίνεται στον ορίζοντα για να μιλάμε με τα μοντέλα πλέον. Είμαστε ακόμα στο 2018, νομίζω 2019, κάπου εκεί. Κάπου εκεί ο χώρος άρχισε να κάνει και ένα τεράστιο μπαμ. Κάπου εκεί βγήκε το GPT-3, ένα πολύ πιο μεγάλο μοντέλο. Και όλο αυτό το prompt engineering άρχισε να παίρνει φωτιά. Ο κόσμος άρχισε να κάνει τρελά πράγματα με αυτό. Sentiment analysis, να γράφει κώδικα. Για τους προγραμματιστές εδώ, κάπου τότε βγήκε η πρώτη έκδοση του Copilot, κάπου το 19 με 20, αν θυμάμαι καλά, που συμπλήρωνε τον κώδικά μας. Γράφουμε κώδικα στο Copilot για όσους δεν ξέρουν, οι προγραμματιστές. Και υπήρχε ένα μοντέλο που το τρέχαμε, δεν το τρέχαμε, έτρεχε από τον υπολογιστή μας γιατί είναι τεράστια. Του δίναμε το παράδειγμα του κώδικα που γράφαμε εκείνη τη στιγμή και αυτό ήξερε και συμπλήρωνε τον κώδικα. Και συμπλήρωνε. Μας βοηθούσε δηλαδή, μας αύξησε την παραγωγικότητα, έτσι. Πώς το έκανε αυτό, του δώσαμε λίγο παραπάνω κώδικα και το έμαθε. Μετά ήρθε η επόμενη ωραία ιδέα στην τεχνητή νοημοσύνη. Και λέει κάποιος, γιατί δεν του δείχνουμε συζητήσεις? Γιατί δεν το κάνουμε να μαθαίνει να κρατάει μια συζήτηση, να κάνει ερώτα-απάντηση δηλαδή. Πώς το κάνουμε αυτό? Κάθεται κάποιος και γράφει σενάρια. Πώς γράφαμε σενάρια για το θέατρο, γράφει σενάρια. Και λέει: ο Μερακλής είπε αυτό, ο συνομιλητής είπε αυτό, μετά ο Μερακλής απάντησε αυτό, μετά ο άλλος είπε το άλλο. Και μαζεύουμε χιλιάδες τέτοια παραδείγματα και τα δίνουμε στο προηγούμενο μοντέλο. Το προηγούμενο μοντέλο από το pre-training phase που έχει μάθει τη γλώσσα πλέον. Προαπαιτούμενο αυτό. Γιατί αν δεν ξέρεις τη γλώσσα, πώς θα κρατήσεις συζήτηση, έτσι, λογικό. Αυτό λοιπόν, αυτή η διαδικασία είναι πολύ λιγότερο κοστοβόρα από την προηγούμενη, απαιτεί το προηγούμενο μοντέλο, κρατάει μέρες και μπορεί να γίνει εκεί με από 1 έως 100 GPUs ανάλογα με το τι budget έχουμε και τι dataset έχουμε και τι μοντέλο τρέχουμε. Πρέπει να καταλάβουμε κάτι όμως. Το μοντέλο ακόμα, το μόνο που κάνει είναι να προβλέπει την επόμενη λέξη. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Απλά του έδειξα συζητήσεις. Είναι σαν να έχω μάθει όλες τις λέξεις των γαλλικών και
κάποιος να μου λέει, κοίτα τώρα, έτσι συζητάμε. Okay. Αυτό κάνει το μοντέλο. Προβλέπει την επόμενη λέξη. Αυτό το μοντέλο το λέμε fine-tuned μοντέλο. Αυτό είναι ένα παράδειγμα συζήτησης, έτσι. Το μοντέλο βλέπει αυτή την αλλαγή, την έρωτα-απάντηση και καταλαβαίνει τι είναι συζήτηση. Τώρα έχουμε έναν assistant. Μπορεί κάποιος να καταλάβει αν έχει αλλάξει κάτι από το πρώτο μοντέλο στο δεύτερο μοντέλο. Έχει αλλάξει κάτι πάρα πολύ μικρό. Δείξαμε στο μοντέλο τι θέλουμε να ακούμε εμείς σαν άνθρωποι. Του δείξαμε πολλά παραδείγματα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα άλλο. Πάλι την επόμενη λέξη προβλέπει, έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε καλύτερο αυτό, λέει κάποιος. Γιατί εγώ, ρε παιδιά, είμαι ένας άνθρωπος, άντε να προσλάβουμε 100, άντε να προσλάβουμε 1000, να γράψουμε 100.000, ξέρω εγώ, παραδείγματα συζητήσεων, αλλά κάπου όπα, δεν γίνεται να γράψουμε όλη την... Πρέπει κάπως αυτό να το αυτοματοποιήσουμε. Να το κάνουμε, για να πάει στο επόμενο επίπεδο, πρέπει να του δείξουμε κι άλλες συζητήσεις, να το κάνουμε ακόμα πιο έξυπνο. Γιατί είπαμε, οι Transformers είναι πάρα πολύ καλοί στο να κάνουν scale. Οπότε, και ουσιαστικά τι κάνουμε, μαθαίνουμε, ακόμα θα προσπαθήσουμε να δείξουμε στο μοντέλο όχι μόνο παραδείγματα πλέον, αλλά να του μάθουμε πώς εμείς σκεφτόμαστε για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Δεν θα μείνω σε πάρα πολύ λεπτομέρεια σε αυτό, γιατί από ένα σημείο και μετά πάει πολύ σε βάθος. Αλλά ουσιαστικά τι κάνουμε, φτιάχνουμε ένα άλλο μοντέλο, το οποίο μοντέλο ραγκάρει, βάζει σε σειρά προτίμησης απαντήσεις που έχει κάνει generate το προηγούμενο μοντέλο, το fine-tuned μοντέλο. Και οι άνθρωποι πλέον, πρώτα βάζουν σε rank, σε προτεραιότητα τι τους αρέσει να ακούνε από τις απαντήσεις του μοντέλου και από εκεί και πέρα εκπαιδεύουμε ένα μοντέλο το οποίο μαθαίνει ποιες είναι οι απαντήσεις που μας αρέσουν. Δηλαδή, να δώσω ένα παράδειγμα. Αν είναι ο Γιώργος εδώ και του λέω καλημέρα Γιώργο, και μου πει ο Γιώργος καλημέρα. Δεν μας αρέσει αυτό σαν ανθρώπους, θέλουμε να ακούσουμε κάτι πιο εγκάρδιο. Θέλουμε να ακούσουμε καλημέρα Μαρακλή μου, τι κάνεις, πώς είσαι. Θέλουμε κάτι πιο ανθρώπινο, όχι ένα ξέρω καλημέρα επειδή απλά συνηθίζεται να λέμε καλημέρα. Οπότε εκπαιδεύουμε ένα μοντέλο να μάθει τι μας αρέσει. Το κρατάμε αυτό, δεν είναι διαφορετικό μοντέλο. Δηλαδή για το ίδιο prompt εδώ, δεν θέλω να μείνω πάρα πολύ σε λεπτομέρεια, αλλά για την ίδια ερώτηση φτιάχνουμε κάποιες απαντήσεις και το μοντέλο μας λέει, δίνει ένα reward, δίνει ένα βραβείο για το ποια είναι η καλύτερη, έτσι. Μετά είναι το reinforcement learning. Τι κάνουμε το reinforcement learning, δίνουμε στο fine-tuned μοντέλο, το δεύτερο μοντέλο που φτιάξαμε, γίνεται λίγο πιο περίεργο εδώ, αλλά εντάξει, δεν θα μείνουμε πολύ σε αυτό. Δίνουμε στο μοντέλο το προηγούμενο μοντέλο που φτιάξαμε, το οποίο είναι σαν ένα βιβλιαράκι που του λέει: κοίτα, στους ανθρώπους αρέσει να ακούνε αυτό. Εσύ μην απαντάς έτσι, εσύ απάντα λίγο πιο εγκάρδια, απάντα λίγο πιο ανθρώπινα. Οπότε λέει το μοντέλο: εντάξει, θα προσπαθήσω. Προσπαθεί την πρώτη, του λέει: όχι, του λέει το πρώτο το μοντέλο, όχι, δεν το κάνουμε έτσι. Βάλε σάλτσα. Ξαναδοκιμάζει. Όχι, βάλε σάλτσα. Βάλε κι άλλο, μέχρι που μαθαίνει να απαντάει όπως μας αρέσει. Όπως αρέσει στους ανθρώπους το μοντέλο. Οπότε πλέον έχουμε ένα μοντέλο που έχει εκπαιδευτεί, του λέει ας πούμε fine tune on this, όπως βλέπουμε εδώ. Έχουμε ένα μοντέλο που έχει εκπαιδευτεί με completions, δεν μου έρχεται η λέξη, με completions που του είπε το πρώτο μοντέλο. Τι έχει αλλάξει εδώ, τι έχει αλλάξει αυτή τη στιγμή, πώς είναι διαφορετικό το μοντέλο που παράχθηκε από εδώ. Αυτό το μοντέλο που παράχθηκε από εδώ είναι κάτι σαν το μοντέλο ChatGPT, το GPT 3,5. Έτσι πήραμε το GPT-3 που κάναμε όλη αυτή την τρέλα που περιέγραψα πριν λίγο και φτάσαμε κάπου εδώ. Γιατί το ChatGPT ήταν το καλύτερο μοντέλο που είδαμε να υπάρχει, γιατί έγινε τέτοιο μπαμ με το ChatGPT, μπορούμε να καταλάβουμε. Μπορεί κάποιος να το σκεφτεί και να πει γιατί έγινε αυτό το μπαμ. Συνδύαζε τα πάντα. Συνδύαζε τα πάντα, λέει ο Γιώργος. Έλα, Σπύρο. Είναι το μοναδικό
μοντέλο που μπορεί να κάνει νομίζω full διάλογο μαζί του και να σου εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα και τεχνικά, αλλά περισσότερο η συζήτηση μας. Οκ, ωραία, αλλά και το δεύτερο μοντέλο μπορούσε να το κάνει. Έχει ένα human-like response. Γιατί το έχει αυτό το human-like response? Διότι υπάρχει αυτό το reward system ουσιαστικά, το οποίο του λέει, OK, φέρε μια απάντηση που θα είναι πιο πολύ μια ανθρωποκεντρική απάντηση. Μια απάντηση που θα αρέσει. Σε αυτόν που σου μιλάει, δηλαδή, πες του αυτό που θέλει να ακούσει. Δώσ' του μια απάντηση, όχι ότι θες εσύ, όχι ποια θα ήταν υπολογιστικά η καλύτερη απάντηση, αλλά ποια θα ήταν η ανθρώπινη καλύτερη απάντηση. Γιατί αν προσέξετε το ChatGPT, ας πούμε, ανθρωποφέρνει πολύ, ανθρωποφέρνουν οι απαντήσεις του. Είναι σαν να μιλά σε άνθρωπο. Η αδερφή μου του λέει καλημέρα πριν του ζητήσει οποιαδήποτε πληροφορία. Οπότε το μοντέλο αυτό έχει εκπαιδευτεί και ουσιαστικά παράγει την επόμενη λέξη, όχι μόνο συνδυάζοντας την πληροφορία που έχει μάθει, αλλά συνδυάζοντας και αυτό που εμείς θέλουμε να ακούσουμε. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάπου εδώ θα κάνω παύση, πάρα πολλά. Νομίζω ήταν πολύ, έτσι, πήγε σε πολύ βάθος. Δεν θέλω να σας τρελάνω άλλο. Οι συζητήσεις από εδώ και πέρα πάνε σε πολύ και θεωρητικό επίπεδο και ίσως πιο περίεργο, ας πούμε. Αλλά ας μείνουμε εδώ. Οπότε, ερωτήσεις. Μα δεν μας ξέρεις τώρα, είναι πράγματα αυτά. Ναι. Ένα software house είμαστε εμείς που κάνουμε focus στην τεχνητή νοημοσύνη. Software house σημαίνει ότι κάποιος πελάτης μπορεί να έρθει και να μας ζητήσει να φτιάξουμε κάτι για αυτόν. Και το focus στην τεχνητή νοημοσύνη σημαίνει ότι κάνουμε πάρα πολλά integrations με τέτοιου είδους μοντέλα, όπως με ChatGPT. Καλά, φτιάχναμε πριν το ChatGPT, απλά το λέω τώρα γιατί είναι γνωστό. Δουλεύουμε και σε κάποια ερευνητικά project όπου κάνουμε έρευνα πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη και ουσιαστικά εκεί προσπαθούμε να φέρουμε τέτοια μοντέλα στην παραγωγή, γιατί είναι πολύ δύσκολο να φτιάξει τέτοιο μοντέλο και να το φέρεις και να το χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε κόσμος. Έτσι. Είδαμε ότι αυτό πόσες GPU να εκπαιδευτεί και. Οπότε αυτό κάνουμε εμείς με λίγα λόγια. Μπορούμε να το πούμε και μετά προφανώς για. Θα τα πει και ο Χάρης μετά, σωστά. Ναι, Νίκο. Θέλω να ρωτήσω για το γεγονός ότι κάποιες φορές μπορείς να κάνει κάποια λάθη, ας πούμε, για το ChatGPT που το χρησιμοποιείς. Κάνει κάποια λάθη, αλλά μιλάτε για τα λάθη τα οποία μπορείς να το πεις εσύ. Να το πεις, να σου δώσει την απάντηση σωστή και να πεις όχι, δεν είναι έτσι. Ένα παράδειγμα έχει γίνει με αυτό που έλεγε ότι η γυναίκα μου απαντάει, μου λέει ότι αυτή είναι η σωστή απάντηση και σου λέει συγγνώμη, αυτή είναι. Οφείλεται καθόλου σε αυτό που μίλησε στο τέλος? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ας πούμε. Δύο πράγματα. Ο Νίκος λέει, γιατί κάποιες φορές τα μοντέλα μου κάνουν λάθος. Ας ξεκινήσουμε από αυτό, γιατί προφανώς κάνουν λάθος. Το ένα σκέλος της απάντησης που θα δώσω είναι αυτό. Και κατ' επέκταση, γιατί αν κάνουν λάθος και εγώ του πω ότι κοίτα, αυτό είναι το σωστό, το μοντέλο συνήθως συμφωνεί μαζί μου. Δύο απαντήσεις. Το ότι τα μοντέλα κάνουν λάθος, το ChatGPT παράδειγμα κάνει λάθος, παρεπτόντως δεν υπάρχει μόνο το ChatGPT, υπάρχουν και άλλα μοντέλα. Απλά αυτό το γνωρίζει ο κόσμος. Το ότι κάνει λάθος είναι κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Είναι ότι έχει με την πληροφορία, ξεκίνησε να παράγει λέξη και κάποια στιγμή, επειδή στατιστική είναι η επόμενη λέξη στο κάτω-κάτω, έτσι, κάποια στιγμή παρήγαγε μια λέξη που αυτή η λέξη τον πήγε σε μια κατηφόρα, ας το πούμε έτσι, γιατί αυτή η λέξη δεν έτυχε να μην συνάδει με την προηγούμενη πληροφορία. Υπάρχει ένα ποσοστό να παράγεις μια λέξη που είναι άκυρη ή αν όχι άκυρη, που αυτή η λέξη στην επόμενη λέξη που θα παραχθεί θα οδηγήσει σε ένα λάθος αποτέλεσμα. Αν δηλαδή το ρωτήσω, ο ουρανός είναι, τι χρώμα έχει ο ουρανός και μου πει ο ουρανός είναι, όχι, και μου πει ο ουρανός της Ελλάδας και μετά κάπου πάει εκεί είναι πολύ γαλάζιος, αλλά στην Αγγλία είναι γκρι, whatever, ξέρω εγώ, και θα μου πει ότι ο ουρανός είναι γκρι, είναι γιατί κάπου έβαλε την Ελλάδα, η Ελλάδα έχει πιο μπλε και κάπου έβαλε την Αγγλία, η Αγγλία έχει πιο γκρι και κάπως έτσι. Προφανώς δεν θα απαντήσει αυτό, αλλά καταλαβαίνουμε ότι η κάθε λέξη που παράγεται αλλάζει το νόημα όλης της προηγούμενης πρότασης, οπότε η υπόλοιπη πρόταση που θα παραχθεί έχει πιθανότητα να είναι λάθος αν κάποια λέξη δεν οδηγεί στο σωστό αποτέλεσμα. Αυτό λέγεται hallucination. Κάποιες φορές τα ChatGPT μοντέλα
λένε ότι να είναι. Και αυτό πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Δεύτερο τώρα. Γιατί το μοντέλο, όταν εγώ του πω, κοίτα φίλε, αυτό που λες τώρα είναι λάθος. Ο ουρανός είναι μπλε παντού. Το αν η Αγγλία έχει σύννεφα είναι δικό της θέμα. Γιατί μετά θα μου απαντήσει ότι ναι, κοίτα, έχεις δίκιο, σωστό αυτό που λες, εγώ έκανα λάθος, ζητώ συγγνώμη. Είναι δύο λόγοι εδώ. Ένας είναι ότι το μοντέλο, όπως είδαμε, έχει μάθει να παράγει λέξεις, να παράγει προτάσεις μάλλον, που αρέσουν στους ανθρώπους. Γιατί ποιο ήταν το manual που έμαθα να κάνει την καλύτερη συζήτηση, το manual που του δώσαμε εμείς, που του φτιάξαμε εμείς, που του είπαμε, κοίτα, δίνω μου τέτοιου τύπου απαντήσεις. Δίνω μου απαντήσεις με αυτόν τον τρόπο, πιο εγκάρδιες, πιο έτσι. Και άμα σου πω ότι κάνεις λάθος, εμένα σαν άνθρωπος μου αρέσει να ακούω ότι, κοίτα, ναι, όντως έχεις δίκιο, μέγα, καλά τα λες. Τελικά εγώ έκανα λάθος, εσύ είσαι ο έξυπνος. Είναι και αυτό μέρος του πώς αυτό φτιάχνει τις απαντήσεις, έτσι. Εδώ στο ότι. Και να κλείσω με αυτό, και ίσως το δούμε και λίγο και πιο μετά, το ότι του είπα ότι κάνει λάθος και ουσιαστικά είχε μνήμη το μοντέλο για αυτό που είπαμε πριν, είναι prompt engineering, έτσι. Τα μοντέλα δεν έχουν μνήμη, το ότι μπορούν να κρατήσουν συζήτηση, και εδώ είναι κάτι που πάμε λίγο παραπέρα, αλλά το ότι μπορούν να κρατήσουν συζήτηση, το μοντέλο σαν μοντέλο δεν μπορεί να κρατήσει συζήτηση, το μοντέλο σαν μοντέλο κάνει completion. Οπότε, κάθε φορά που εγώ κάνω άλλη μια ερώτηση στο ChatGPT, το ChatGPT δεν λαμβάνει μόνο την ερώτηση που του έκανα τώρα και θυμάται. Όχι, λαμβάνει όλο το προηγούμενο κείμενο και λέει το προηγούμενο κείμενο. Ο Μεγακλής είπε αυτό, το ChatGPT απάντησε αυτό, μετά ο Μεγακλής είπε το άλλο. Μετά τι θα απαντήσει τώρα το ChatGPT, απαντάει το ChatGPT και μετά στην επόμενη που θα του στείλω παίρνει όλο το προηγούμενο διάλογο και ξαναπροσπαθεί να κάνει με το προηγούμενο διάλογο generate λέξεις. Οπότε βλέπει και από πάνω ο Νίκο τι έχουμε πει πιο πριν, κρατάει το context και γι' αυτό συνεχίζει μετά και σου λέει, δηλαδή εκεί μετά μπαίνουν όλα μαζί, έτσι. Μπαίνει το ότι προσπαθεί να σε ευχαριστήσει, το ότι έχει το προηγούμενο context, το ότι ξαναψάχνει τις πληροφορίες που μπορεί να έκανε λάθος πριν, γιατί απλά έφτιαξε μια άκυρη λέξη και το καθεξής. Πάει σε πολύ βάθος και κάποια στιγμή πρέπει να φτιάξουμε και λίγο XAI για τα μοντέλα που είναι ο Νίκος για να καταλάβουμε λίγο και πώς σκέφτονται καλύτερα, αλλά αυτός είναι ο λόγος. Να. Ναι, Σπύρο. Ότι συμπληρώνει την επόμενη λέξη. Το θέμα είναι πολλές φορές ότι και οι ίδιοι εμείς οι άνθρωποι αλλάζουμε τις λέξεις ή μιλάμε διαφορετικά ή πολλές φορές και με τα συναισθήματά μας κόβουμε λέξεις. Αυτό πώς γίνεται δηλαδή και να το συμπληρώνει κάθε φορά όμως? Θα πάμε σε πολύ βαθιά συζήτηση. Έχουμε χρόνο. Θεωρητικά. Αν το καλοσκεφτείς είναι απλό. Έχει μάθει τι σου αρέσει να ακούσει. Δεν έχει συναισθήματα το ChatGPT, δεν έχει τίποτα. Απλά ξέρει ότι ο Σπύρος μου μιλάει κάπως έτσι, γιατί είναι καλό παιδί, ξέρω εγώ, θα το απαντήσω κι εγώ λίγο σαν πιο καλό παιδί. Και όλο αυτό δεν σταματάει ποτέ να είναι απλά παραγωγή της επόμενης λέξης. Δεν αποκτά ποτέ κοινή λογική το μοντέλο. Το ChatGPT δεν ξέρει ότι 1 και 1 κάνει 2. Έχει δει απλά πολλά παραδείγματα που του έχουμε πει 1 και 1 κάνει ίσον 2. Αν του βάλουμε δύσκολη πρόσθεση, αν του βάλουμε 1532 και 5.433 να το προσθέσει, δεν ξέρει. Δεν ξέρει θα βγάλει έναν random αριθμό. Γιατί απλά θα προσπαθήσει να βρει ένα δικό του τρόπο που νομίζει ότι θα μας αρέσει. Ή ότι θα έχει λογική η επόμενη λέξη αριθμός. Οπότε δεν έχει ούτε λογική ούτε συναισθήματα. Πάντα να θυμάστε ότι προσπαθεί να προβλέψει την επόμενη λέξη. Αυτό είναι η βάση του. Αυτό. Σταύρο. Ναι, έλα Δήμητρα. Ναι. Κάτι που ξεκινήσαμε πριν λίγο καιρό είναι να μαζεύουμε ελληνικά δεδομένα για να προσπαθήσουμε να μετεκπαιδεύσουμε, να κάνουμε fine-tune το δεύτερο τύπο του μοντέλου που είδαμε, γιατί δεν έχουμε προφανώς 1000 GPU και κάτι δισεκατομμύρια να πετάμε. Οπότε θα προσπαθήσουμε στο μέλλον να πάρουμε ένα base μοντέλο προεκπαιδευμένο, που δεν έχει δει όμως ελληνικά, γιατί στο ίντερνετ τα ελληνικά δεν είναι γλώσσα που παίζει πάρα πολύ πέρα από την Ελλάδα, οπότε είμαστε λίγο, δεν εκπροσωπούμαστε αρκετά στο ίντερνετ. Οπότε ναι, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια εκπαίδευση ενός μοντέλου για να του μάθουμε και λίγο ελληνικά. Να ξέρει κάποιος στο AI να μιλάει ελληνικά. Αυτό. Γιατί μας έχει μάθει εκτός
διάλειμμα.